Γεια σας, Ευτύχης εδώ, ελπίζω όλοι να είστε πάρα πολύ καλά. Παρακολουθείτε ένα βιντεάκι θετικής ενέργειας. Γιατί είμαι σε ένα υπέροχο σκηνικό, σε ένα φανταστικό περιβάλλον και μου ήρθε να μοιραστώ κάποιες σκέψεις μαζί σας σχετικά με το θέμα περιβάλλον. Ένα από τα 6 θεμέλια της ενέργειας, της θετικής ενέργειας, είναι το περιβάλλον. Ανήκει στα θεμέλια που έχουν να κάνουν με το μυαλό μας. Όπως μάλλον περισσότεροι από εσάς, αν έχετε διαβάσει το βιβλίο, έχετε αρχίσει να μαθαίνετε. Τα 3 θεμέλια που έχουν να κάνουν με το σώμα είναι η διατροφή, η κίνηση, η ξεκούραση. Τα 3 θεμέλια που έχουν να κάνουν με το μυαλό είναι το περιβάλλον, η οργάνωσή μας και η διάθεσή μας. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω για το περιβάλλον, γιατί είμαι σε ένα υπέροχο περιβάλλον και όταν λέμε περιβάλλον, πάντα αναφέρομαι σε 3 διαφορετικά πράγματα. Νούμερο 1 είναι το φυσικό περιβάλλον, το που βρισκόμαστε. Και πάντα ένα περιβάλλον στη φύση, στη θάλασσα, στο πράσινο, στο δάσος. Αυτά τα περιβάλλον, ένα τέτοιο περιβάλλον βοηθάει πάρα πολύ να είμαστε σε καλύτερη συναισθηματική και ψυχολογική και σωματική κατάσταση. Δηλαδή, το να αναπνέεις καθαρό αέρα, το να μπορείς να είσαι σε ένα περιβάλλον που σε ξεκουράζει, που σε ανανεώνει. Αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ καλό για την ενέργεια. Άρα το φυσικό περιβάλλον. Αλλά το φυσικό περιβάλλον είναι επίσης και αν δουλεύεις, ο χώρος που δουλεύεις. Αν είναι εργονομικός, αν έχει καλό φωτισμό, αν έχει καλό αέρα, αν αναπνέεις καθαρό αέρα. Όλα αυτά τα πράγματα επηρεάζουν πάρα μα πάρα πολύ. Αλλά εκτός από αυτού, το περιβάλλον είναι επίσης τι ακούς, τι βλέπεις, τι διαβάζεις. Τα βιβλία που διαβάζεις, ή τα περιοδικά, ή αν βλέπεις τηλεόραση, ή κάτι ειδήσεις, οτιδήποτε, όλα αυτά τα πράγματα είναι input, όπως λέω. Input στα αγγλικά είναι αυτό που μπαίνει. Άρα το τι μπαίνει στον εγκέφαλό σου μέσα από αυτά που ακούς, από βλέπεις, που ζεις γενικότερα στην καθημερινότητά σου, είναι περιβάλλον. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να επιλέγουμε πάρα πολύ έξυπνα και να είμαστε πολύ επιλεκτικοί στο τι βάζουμε στο μυαλό μας. Το μυαλό μας είναι σαν ένα μικρό παιδάκι, ιδίως το υποσυνείδητο. Παίρνει μέσα οι πληροφορίες και πρέπει να το προστατεύουμε. Δεν μπορούμε να το αφήνουμε να ταΐζεται με ό,τι να είναι. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί το τι τροφή δίνουμε στο μυαλό μας. Εκτός από το input, όπως λέω, δηλαδή το τι διαβάζουμε, το τι βλέπουμε, ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό θέμα στο περιβάλλον είναι οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι είναι, μπορεί να είναι και αυτό που μας επηρεάζει περισσότερο από κάθε άλλο. Είμαστε οι άνθρωποι μιμητικά όντα. Αν έχουμε ανθρώπους με αρνητική ενέργεια γύρω μας, μας ρουφάνε. Είναι βρικόλακες, μας ρουφάνε την ενέργεια. Σκεφτείτε το κάπως έτσι. Θα μου πεις τι να κάνω αν έχω εγώ στη δουλειά μου, έχω αρνητικούς ανθρώπους ή τι να κάνω. Κοιτάξτε, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δεν μπορούμε ούτε να τους αλλάξουμε, ούτε να τους ξεφορτωθούμε με εισαγωγικά. Π.χ. μερικές φορές υπάρχει ακόμα και μέσα σε μια οικογένεια. Η φιλοσοφία είναι ότι εννοείται αγαπάς την οικογένεια, αγαπάς τους γενείς σου, αγαπάς, περνάς χρόνο μαζί τους, αλλά δεν είναι το παν για σένα. Δεν είναι το α και το μέγα. Δηλαδή, αν ασένα αυτοί σε τρελαίνουν και σε βάζουν κάτω και σε προσπαθείς να περάσεις και λίγο χρόνο με κάποιους άλλους ανθρώπους που σε ανανεώνουν, σου δίνουν ενέργεια, σου φτιάχνουν τη διάθεση. Ακόμα και αν αυτοί οι άλλοι άνθρωποι δεν είναι κοντά σου σε φυσική μορφή, μπορεί να σου πούμε, εγώ έχω περάσει άπορο χρόνο με ανθρώπους που δεν τους έχω γνωρίσει ποτέ, όπως ο Τόνι Ρόμπινς ή ο Μπράιαν Τρέισι ή άλλοι άνθρωποι που βλέπω βίντεο τους face to face και μαθαίνω από αυτούς ή που ακούω τα ακουστικά τους βιβλία. Έτσι ουσιαστικά επιλέγεις ανθρώπους που θέλεις να έχεις γύρω σου. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο να μπορείς να είσαι στην καθημερινότητά σου με ανθρώπους που σε εμπνέουν, ανθρώπους που σου δίνουν δύναμη, ανθρώπους που είναι για σένα παραδείγματα, αλλά μερικές φορές δεν γίνεται αυτό. Αλλά χάρη στη τεχνολογία της μέρας μας μπορείς να το κάνεις αυτό. Μπορείς να βλέπεις βίντεο, μπορείς να ακούς ακουστικά βιβλία και μπορείς να φέρνεις κατά κάποιο τρόπο δίπλα σου κάποιον άνθρωπο σοφό που σε εμπνέει και με αυτόν τον τρόπο να σε εμπνέει. Φανταστικό δεν είναι αυτό. Τεχνολογία, power. Λοιπόν, εγώ το κάνω πάρα πολύ αυτό και να το κάνετε κι εσείς. Είναι. Εκεί μπορεί να έρθει μια ισορροπία. Άρα, ανακεφαλαιώνοντας το περιβάλλον, πάρα πολύ σημαντικό. Φυσικό περιβάλλον. Να προσπαθείτε να βγαίνετε λίγο στη φύση. Βλέπετε την ομορφιά που υπάρχει γύρω μας, λίγη πρασινάδα, εκεί πέρα που πραγματικά ανήκουμε σαν όντα, να παίρνετε καθαρό αέρα. Ένα είναι αυτό, το φυσικό περιβάλλον, αλλά ακόμα και το περιβάλλον της καθημερινότητας, στο σπίτι, στη δουλειά, στο γραφείο, λίγο όσο μπορείτε να είναι όσο να το καλύτερο, από άποψη φωτισμού, αέρα, όλα αυτά τα πράγματα. Δεύτερον, σχέση με το περιβάλλον, είπαμε πολύ σημαντικό το ότι βλέπουμε, τι ακούμε, το input. Όλα αυτά τα πράγματα που τα επιλέγουμε στην τελική. Εσύ επιλέγεις τι θα δεις. Εσύ επιλέγεις στο YouTube κυρίως τι βίντεο θα δεις. Γι' αυτό να βλέπεις το βίντεο του Ευτύχη που είναι γεμάτο θετική ενέργεια και σου φτιάχνουν τη διάθεση. Αρκετή διαφήμιση. Τρίτο πράγμα, οι άνθρωποι που έχεις γύρω σου. Πάρα πολύ σημαντικό να έχεις ανθρώπους που σε βοηθάνε. Στη σχέση σου, στους ανθρώπους, στους φίλους σου.
δεν είχα ακόμη μια φορά σιτώσει να πεις, κοίτα, αυτή η σχέση δεν μου βοηθάει. Και δεν λέω σχέση ζευγάρι, εννοώ και ακόμα και μια κάποια παρέα που απλώς έχει κολλήσει εκεί πέρα και νιώθεις ότι πρέπει να κάνεις ένα βήμα παραπάνω. Να ξέρετε ότι οι πέντε άνθρωποι με τους οποίους περνάς τον περισσότερο χρόνο σου θα καθορίσουν το ποιος θα είσαι μετά από κάποια χρόνια. Έτσι λένε, δεν ξέρω. Γι' αυτό, να σου πω να κάνετε ένα μυστικό. Βρείτε πέντε ανθρώπους που θαυμάζετε πάρα πολύ. Βρείτε το έργο τους, είτε σε βιβλία, είτε σε ακουστικά, σε σεμινάρια, σε βίντεο στο YouTube που μιλάνε. Και πάρετε αυτά τα βίντεο και κάντε μια θετική πλήση εγκεφάλου στον εαυτό σας. Δηλαδή, φέρτε τον εαυτό σας σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους. Σαν να είστε εκεί κάθε μέρα. Να τους βλέπετε, να διαβάζετε αυτά που γράφουν, να τους ακολουθείτε και έτσι κατά κάποιο τρόπο τους βάζετε στη ζωή σας. Κάποιοι πληρώνουν πάρα πολύ για να είναι πλάι σε κάποιους ανθρώπους. Αν όχι σε καθημερινή βάση. Λέω, δηλαδή, άνθρωποι σαν τον Τόνι Ρόμπινς, για παράδειγμα, έχει πελάτες που απλώς του δίνουν πάρα πολλά λεφτά για να είναι μαζί του και να τους βοηθάει, να τους εμπνέει. Κάντε κι εσείς, χωρίς να πληρώνετε όλα αυτά τα λεφτά. Βρείτε ένα βίντεο, όχι τον Τόνι Ρόμπινς απαραίτητο, οποιοδήποτε σας εμπνέει. Βλέπετε τέτοια βίντεο. Είναι πολύ σημαντικό. Το περιβάλλον. Άνθρωποι είναι το περιβάλλον. Το input. Και το φυσικό περιβάλλον. Λοιπόν, να είσαι καλά, φιλιά πολλά. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας φάνηκε χρήσιμο. Να περνάτε τέλεια. Φιλιά από τη Χαλκιδική, κάντε like, subscribe, share. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ciao. Hey, αν θέλετε να τα πούμε, θα με βρείτε στο YouTube, το Facebook, το Twitter και το bletchas.gr.